Καλημέρα. Τελικά θα αποφάσισα. Θέλω να φύγω. Γιατί? Δεν θέλω να κάτσω άλλο. Δεν θέλω να παραιτηθώ. Τι εννοείται? Δεν μπορώ άλλο. Θέλω να φύγω. Δεν μπορώ άλλο. Τη δουλειά δεν μ' αρέσει. Σε έχει ωφελήσει κάτι? Όχι, απλά δεν αντέχω άλλο. Έχω να σου πω ότι είναι καινούργιο τηλέφωνο. Όχι, το έχω αποφασίσει. Μίτρη! Πού πας? Σαν να σου σκότωσαν τη μάνα. Υπάρχουν και χειρότερα. Χειρότερα το να σου σκοτώσουν τη μάνα? Έλα μαζί μου, φάγα τον αρχηγό. Πολιτικό φάγωμα. Δολοφονήθηκε. Μια καραμέλα θα κάνω με το. Πάμε να πάρουμε το περιθώριο. Ένα καλό παλικάρι. Όπλο έχεις πάνω σου? Όχι. Θα σου δώσω ένα δικό μου. Ανοίξτε να περάσει ο νέος αρχηγός. Ποιος είσαι εσύ? Δεν είμαστε συνάδελφοι στην ίδια πόλη. Και τότε πώς βρέθηκες εδώ? Είχα άδεια και έκανα βόλτα. Βόλτα και έτυχε και έπεσε πάνω στο φόνο. Να. Το όνομά σου? Τζον Ρότζερς. Ταυτότητα? Να το παρακολουθήσω κοντά. Στις 7 ώρα Ελλάδος βρέθηκε ο Ρος του Τζον Πάπελα. Απαγωνισμένο στο μάτι τη καμπίνα του Κρουαζερόπλου C2C. Που έκανε εκδρομή στη Μεσόγειο με στελέχη τη υπολογιστική εταιρεία. Στις 3 βρέθηκε ο σωρό του διοικητή τη ασφαλεία του Κρουαζερόπλου C2C που εκτελούσε κρουαζιέρα στη Μεσόγειο. Με αποκλειστικό για Ρόδο. Μοντελάβο την περιόδο του Τζούλιο Φαγκόλου. Νομίζω ότι ακούστηκε. Ας περάσει ο τύπος. Ποιος νομίζετε ότι μπορεί να τα έκανε? Ουδέν σχολείο. Μήπως αλλάχθηκε η σωρό κάποιου που δεν είναι νεκρός με τη σωρό κάποιου που παρουσιάζεται ως υπόθεση και έχετε οδηγίες από ψηλά?
Άλλη ερώτηση. Οδέ σχολείο. Η συνέντευξη έλυσε. Φέρατε τα ονόματα των διευθυντών της αστυνομίας, ναι. Δείτε τι γράφουν τα πρακτορία για μας. Ο Μπράντλερ, άνθρωπος της υπέρβασης. Ποτέ δεν ονειρεύτηκε να φτάσει εκεί που μπορεί, αλλά εκεί που δεν μπορεί. Καλός άνθρωπος. Ελάττωμα για τη δουλειά του. Ονειρευόταν κάποτε να γίνει αρχηγός, αλλά όχι αν γύρευε η θέση από δολοφονία. Αυτό του μείωνε κατά πολύ την αξία και τον αυτοσεβασμό. Παράλληλα τον εξφεδόνιζε στα φώτα της δημοσιότητος και αυτό θα δημιουργούσε προβλήματα στο να αποκαλυφθεί ο Φωνιάς. Αντιμετώπιζε και τον κρυμμένο εγωισμό του νέου διευθυντή που κατά κάποιο τρόπο ένιωθε ταπεινωμένος αν έλαβε θέση την οποία κάποιος άλλος υποτίθεται υποφθαμιούσε. Απέφευγε έτσι να κυκλοφοράει σε μέρη που σύγχναζαν φίλοι του. Γιατί το κάνετε αυτό? Ξεφτιλίζω την εκτελεστική εξουσία. Κάποτε ένας σοφρονιστικός υπάλληλος πήγε 3.000 βιβλία στη φυλακή και αντί να τον πούν και ευχαριστώ οι διευθυντές του, τον μεταθέσανε.
παρακολουθούν. Ορίστε. Μας άγουν στο πλοίο. Μάλλον. Νομίζω δημιούργησες πρόβλημα επειδή αυτός δεν ήθελε κόσμο, ο δημοσιογράφος και ξαφνικά μας είδε μπροστά του. Μα εμείς υπεύθυνες τύπου της ναυτιλιακής εταιρείας. Επίτηρες δημοσιογραφίας είμαστε. Αυτός security της εταιρείας ή αστυνομικός είναι. Είδες με τη ηρωνία μας προσφώνησε. Ας περάσει ο τύπος. Φαίνεται η εταιρεία δεν θέλει να ακουστεί προς τα έξω το περιστατικό. Περιστατικό. Φόνος. Τουλάχιστον μαθευτεί πριν τελειώσει η τουριστική περίοδος. Δεν έχουν πρόβλημα. Θα πάνε από την άλλη μεριά της πυρογείου. Μήπως βιαζόμαστε. Τι εννοείς? Στον Ινάσιμο, το τριήμερο μνημόσυνο δεν έγινε. Κάποιος βιάζεται πιο πολύ από εμάς. Κάποιος βιάζεται πιο πολύ από εμάς. Θα προειδοποιήσω. Τα όπλα είναι του αρχηγού. Γιατί σε μόνο μία βιοθήκη. Μπορεί να βιάσει για να σταμάτησε το ψάξιμο. Ειδοποιήστε τον αρχηγό ότι στο σπίτι του με τρίτο τσιδί έχει γίνει διάρρηξη και είναι όλα ανω κάτω. Άλλα τι. Δεν ξέρω, με κάτι φαίνεται να τον τρόμαξε. Όπως φοβάται, μάλλον γίνει πιο επικίνδυνος. Πρέπει να φοβόμαστε. Εθνική μεγάλη στο Άτσε Λάνος. Πάει. Μήπως ψάχνει για μικρόφωνα. Σημαντικό κρασί. Να ψάξουμε σπίτι για μαζιά μικρόφωνα. Και στα μάτια μας. Ο αρχηγός δεν καπνίζει. Ούτε επισκέπτης. Μπορεί να απέφυγε και να έκλεισε τις γόπες. Πώς μπορούμε να καταλάβουμε αν ήταν αυτός. Δεν μπορώ εγώ. Όταν μιλάς, θα τρως τον νι. Δηλαδή? Δεν θα λες δεν, θα λες δε. Οπότε έτσι δεν σε καταλαβαίνει να σου ψηφοδοτεί. Μάλιστα. Δεν πρέπει να είναι κάποιος, αλλά πολύ γνωστός. Για να φοβάται τόσο. Μάλλον για να μην χάσει την υπηρεσία του και πλέξει με τον νόμο. Μήπως κάποιος αποφάσισε τα άλλα για να αλλάξει την έρευνα.
Μπορεί και το απλό να μην είναι το αρχηγό. Μήπως είναι κλεμμένα γιατί φοβάται πως θα το συλλάβω για να μην βρεθούν στην κατοχή του και επιβαρύνουν τη θέση του. Εάν φοβάται μήπως επιβαρυνθεί η θέση του, τότε δεν έγινε δολοφονία. Έγινε μάλλον κατόπιν διαφωνία. Μπέλεψα. Άρα ένας συνένοχος και ο αρχηγός. Ερώτηση ήταν. Αυτή η υπηρεσία δεν δίνει όπλα. Τι τέτοιο ήταν προσπέκτους. Τα αγόραζε, θα τα αγοράσει ή μπορεί πότε. Ήταν λερωμένος. Μπορεί κάτι να ετοίμαζε και θέλω να μας παραπλανήσουν. Μια σπήρα μπορεί. Δεν νομίζω να θέλω να μας παραπλανήσουν. Η ζωή είναι πιο απλή. Και κατά τη γνώμη μου τόσο πολύ φαντασία. Δεν ξέρω, πρέπει να είναι της καλής κοινωνίας. Δηλαδή. Δεν μπορεί να είναι τύποι που θέλουν να κάνουν τέτοια κλίματα, διότι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Τα όπλα δεν είναι του αρχηγού. Εσύ τα έκλειβες όπλο στη θέση του φιολιού. Μπορείτε να παριστάνει το φιολιστή και να κρύψει το όπλο μέσα, για να μην τον καταλάβουν. Είχε πιάνο αρχηγός. Μάλλον. Αυτό που κάνει κάτι τι σου λέει. Αυτό το κρασί τι σου λέει. Ότι μάλλον ήταν οι δύο δράστες. Λίγος ο δράστης να είναι μέθυσος. Δεν ξέρω, ανησυχώ. Δεν είναι πιο πολύ. Αυτό εδώ τι σου λέει. Κάποιος παριστάνει τον κύριο. Λοιπόν, έχουμε κάποιον που μας άφησε ένα μπουκάλι κρασί, τον κόφτη τυριού και ένα ρολόι τσέπης. Δεν ξέρω. Το φάρμακο ποιος το πήρε. Θα το δώσω για έρευνα. Ο κόφτης τυριού δεν χρησιμοποιήθηκε. Ξέρω, μάλλον τον έπινε. Είναι καινούριος. Αλλιώς το χρησιμοποίησε για μάχη σώμα με σώμα. Μπορεί να είναι του σπιτιού. Μπορεί να τον έβαλε ο Μακαρίτης από έκτη αίσθηση. Ο Δράσης κοβαλούσε και πνευματικό μαζί του. Ή σκεφτόταν να βληθεί μακριά από εδώ, αλλά ξέχασε, τρομοκρατήθηκε ή του έπεσε. Δεν φαίνεται να το άνοιξε. Μπορεί να έχει άλλους στην τσέπη του.